Σκοτεινιάζει. Ο ουρανός γίνεται μαύρος. Η γη τραντάζεται. Το πέλαγος αγριεύει. Δεν φαίνεται τίποτα. Οι Τούρκοι χτυπούν τους ίδιους τους δικούς τους. Κραυγές απόγνωσης ακούγονται. Αλλάχ Κερίμ, βοήθεια Θεέ μου. Καθήκον τους να πετύχουν και ας χαθούν. Οι κυβερνήτες τους, ο Ανδρέας Πιπίνος και ο Γιωργάκης Παπαντώνης, παλικάρια της Ύδρας και τα δυο, αντιωμένα στη θάλασσα. Νάτι, σφινώνουν τον πρόβολο του πυρπολικού τους στο εχθρικό πλοίο. Οι ναύτες με τις αρπάγιες τους προσκονούν πάνω του. Φωτιά, φωτιά παντού. Τούρκοι πέφτουν στη θάλασσα από το μεγάλο καράβι. Αλλά αλλάζουν, ζητούν βοήθεια. Οι πιο ψύχρεμοι πασχίζουν να τις σβήσουν. Στα αριστερά ξεκολλούν το πυρπολικό. Αντάρα, μάχη, σφαίρες, κορμιά πέφτουν. Μαχαίρια φωνικά γυαλίζουν στη λάμψη της φλόγας. Αίμα, αίμα παντού. Κάτι αίμα, κάτω γρήγορα. Παπαντώνη εσύ, στον πρίκι, κάτω σένα. Δώσ' του δύναμη. Δεν έχουμε τον δικαιώσιο να αποτύχουμε. Παίρνει φωτιά. Μπείτε στη σκαμπαδία. Φλόγα, πάλι σφήνει. Ματικότη, εσύ. Εγώ, καπετάνι, εγώ. Αριστερά. Γρατζώθηκε, φλόγες θεόρατες γεμίζουν τον ουρανό. Μες στην ώρα το περήφανο εχθρικό πλοίο λαμπάδια. Η φωτιά φτάνει στην πυρηνική αποθήκη. Τεράστιες ποσότητες πυρομαχικών εκρήγνεται και η νύχτα γίνεται μέρα. Το πλοίο ανατινάζεται με εκοφαντικό θόρυβο και βυθίζεται παρασύροντας στο θάνατο το πολυάριθμο πλήρωμά του. 9 ώρες και γόνιμο.
9 ώρες καιγόταν η τουρκική φρεγάτα. Η μάχη κρίθηκε, η επανάσταση σώθηκε, η πατρίδα θα ελευθερωθεί. Η ελευθερία δεν μετριέται με το στρέμμα, με τη σκαρδιά στη φελόγα, μετριέται και με αίμα. Ως πότε συμμορέτα υποβαίνουν με τον τύρανο. Άντε λοιπόν, όπως οι αργοί πρόγονοι, στα όπλα, στον αγώνα. Έφτασε η στιγμή που χρόνια περιμέναμε. Ορκιζόμαστε να αγωνιστούμε μέχρι σελός. Η περίσταση οδηγεί και η ανάγκη απαιτεί να αγωνιστούμε με όλες μας τις δυνάμεις. Προσοχή! Προσοχή! Μην καταλάβει ο εχθρός!